Καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο της σειράς podcast «Ουρανογραφία, οι ουράνιοι χάρτες». Σήμερα θα εξερευνήσουμε τον αστερισμό του Βοότη, ο οποίος είναι ορατός αυτή την περίοδο. Ο Βοότης είναι ένας αστερισμός που μπορεί εύκολα να βρεθεί στον ουρανό του βόρειου ημισφαιρίου την άνοιξη και το καλοκαίρι. Το πιο φωτεινό αστέρι του, ο Αρκτούρος, είναι το τέταρτο πιο φωτεινό αστέρι στον νυχτερινό ουρανό και βρίσκεται σε κοντινή απόσταση από τον αστερισμό της Μεγάλης Άρκτου. Για να βρείτε τον αστερισμό του Βοότη κατά τους μήνες Ιούνιο και Ιούλιο, ακολουθήστε τις εξής οδηγίες. Πρώτα, εντοπίστε τη Μεγάλη Άρκτο, η οποία είναι επίσης γνωστή ως Μεγάλη Άρκτος. Είναι ένας από τους πιο γνωστούς αστερισμούς και έχει το σχήμα ενός μεγάλου κουταλιού. Στη συνέχεια, βρείτε τα τρία αστέρια που σχηματίζουν την ουρά της Μεγάλης Άρκτου. Ακολουθήστε την καμπύλη της ουράς της Μεγάλης Άρκτου προς τα έξω. Αυτή η καμπύλη θα σας οδηγήσει κατευθείαν στον Αρκτούρο, το πιο φωτεινό αστέρι του Βοότη. Στην ελληνική μυθολογία, ο Βοότης είναι γνωστός ως Βοσκός ή Γεωργός. Σύμφωνα με έναν μύθο, είναι ο γιος της Δήμητρας, θεάς της Γεωργίας, και αναγνωρίζεται ως ο προστάτης των ζώων και των αγρών. Άλλοι μύθοι τον συνδέουν με τον Αρκά, τον γιο του Δία και της Καλιστούς. Η εικόνα του Βοότη ως Βοσκού που κυνηγά την Αρκούδα, δηλαδή τον αστερισμό της Μεγάλης Άρκτου, αντανακλά την αρχαία αντίληψη της σχέσης μεταξύ των αστερισμών. Σε άλλους πολιτισμούς, ο Βοότης είναι επίσης γνωστός, αλλά με διαφορετικά ονόματα και ερμηνείες. Στη βαβυλωνιακή αστρονομία, ο Βοότης ήταν γνωστός ως Σουπά, που σημαίνει «ο επικεφαλής βοσκός των ουρανών». Αυτή η ονομασία υποδηλώνει τη σημασία του ως φύλακα και προστάτη των αστρικών κοπαδιών. Στην κινεζική αστρονομία, ο Αρκτούρος, το πιο λαμπρό αστέρι του Βοότη, ήταν γνωστός ως Ντα Τζιάο, που αποτελεί μέρος του αστερισμού της Αρκούδας. Ο Αρκτούρος θεωρούνταν ένα από τα πιο σημαντικά αστέρια, καθώς ήταν μέρος της μεγαλύτερης αστερισμικής δομής που καθοδηγούσε τους γεωργούς και τους ναυτικούς. Το όνομα Βοότης προέρχεται από την ελληνική λέξη βοότης, που σημαίνει ο βουκόλος ή ο βοσκός. Η εικόνα του αστερισμού συνδέεται με το βοσκό που φροντίζει τα ζώα και προστατεύει τα κοπάδια του, αντανακλώντας την αρχαία ελληνική παράδοση και την αγροτική ζωή. Ο Αρκτούρος είναι ένας γιγάντιος αστέρας που βρίσκεται περίπου 36 έτη φωτός μακριά από τη Γη. Είναι ένα πορτοκαλί κόκκινο αστέρι και ανήκει στην κατηγορία των γιγάντιων αστέρων, με διάμετρο περίπου 25 φορές μεγαλύτερη από αυτήν του ήλιου. Οι υπόλοιποι αστέρες του Βοότη είναι επίσης ενδιαφέροντες, με τον Νεκτάρ και τον Ιζάρ να ξεχωρίζουν. Ο αστερισμός του Βοότη προσφέρει μερικά ενδιαφέροντα αντικείμενα που μπορείτε να παρατηρήσετε με ένα ζευγάρι κιάλια. Ο Αρκτούρος, ο πιο φωτεινός αστέρας του Βοότη, είναι εύκολα ορατός με γυμνό μάτι και αποκαλύπτει ακόμα περισσότερες λεπτομέρειες με κιάλια. Μιζάρ και Αλκόρ, αν και βρίσκονται κοντά στη Μεγάλη Άρκτο, αυτά τα δύο αστέρια μπορούν να παρατηρηθούν καλύτερα με τη βοήθεια του Βοότη ως σημείου αναφοράς. Ο Ιζάρ, επίσης γνωστός ως Πουλκερίμα, είναι ένα διπλό αστέρι που βρίσκεται στον αστερισμό του Βοότη. Με κιάλια μπορεί να διακρίνετε τα δύο αστέρια που το αποτελούν. Το NGC 5466, ένας σφαιρωτός μήνος που μπορεί να εντοπιστεί με ισχυρά κιάλια ή ένα μικρό τηλεσκόπιο, προσφέρει μια ενδιαφέρουσα πρόκληση για τους παρατηρητές. Ο Βοότης χρησιμοποιείται συχνά από αστρονόμους ως σημείο αναφοράς για την έβρεση άλλων αστερισμών και ουράνιων αντικειμένων. Η λαμπρότητα του Αρκτούρου τον καθιστά εξαιρετικό οδηγό στον νυχτερινό ουρανό. Για τους αρχάριους παρατηρητές, εδώ είναι μερικές επιπλέον συμβουλές. Χρησιμοποιήστε ένα αστρικό χάρτη. Ένας αστρικός χάρτης μπορεί να βοηθήσει στην αναγνώριση των αστερισμών και των αστέρων.
Επιλέξτε ένα σκοτεινό σημείο. Προσπαθήστε να βρίσκεστε μακριά από φώτα πόλης για να έχετε καλύτερη ορατότητα των αστεριών. Αφήστε τα μάτια σας να προσαρμοστούν. Δώστε στα μάτια σας περίπου 20 λεπτά για να προσαρμοστούν στο σκοτάδι πριν αρχίσετε την παρατήρηση. Ο Βοώτης είναι ένας από τους πιο ενδιαφέροντες και σημαντικούς αστερισμούς με πλούσια μυθολογία και σημαντική αστρονομική σημασία. Στο επόμενο επεισόδιο θα εξερευνήσουμε έναν άλλον αστερισμό που είναι ορατός αυτή την περίοδο. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σε αυτό το επεισόδιο. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο podcast μας. Μέχρι την επόμενη φορά, κοιτάξτε τον ουρανό και φανταστείτε τις ιστορίες που κρύβουν τα αστέρια.